όλοι επάγγελμα και μία φράση στο γιατί. Να τους βλέπουμε μπροστά καλύτερα. Βουλογιώτη Δήμητρα, από κάτω Χαΐα, διοικητική υπάλληλος, για τον Κωνσταντή που με περιμένει στο σπίτι το γιο μου και για τα όνειρά μου. Συγγνώμη. Πήρα την κουκιά μας από το στόμα. Προτείνω να τους χειροκροτήσουμε στο τέλος όλους μαζί, αλλά με ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα. Τώρα Νίκος, από κάτω Χαΐα, αγρότης, για την οικογένειά μου και μια ελεύθερη ζωή. Κωνσταντίνος Κωστόπουλος, από το Ελεοχώρι, αγρότης, για μια καλύτερη ζωή, να βοηθήσω την οικογένειά μου να μην περάσουν αυτά που έχω περάσει εγώ. Γιάννη Χαρά, φοιτήτρια οικονομικών από Πάτρα, γιατί δεν μου αρέσει να δουλεύω για κανέναν. Τέκη Ξενού από Πάτρα, ελεύθερος επιχειρηματίας, να δω πού θα με ταξιδέψουν τα όνειρα και επειδή είμαι από το εξωτερικό, θέλω να αποδείξω στον κόσμο δεν χρειάζεται να φύγουν από την Ελλάδα για να ζήσουν μια αξιοπρεπή ζωή. Μάρκος Βουλάρης και Μακέλα Ρόζα, στρατιωτικός και μαμά, γιατί έχουμε δύο παιδιά και πρέπει να τους προσφέρουμε αυτά που προσπαθούν οι άλλοι να τους τα πάρουν. Ναι, αλήθεια. Πολύ δυνατό χειροκρότημα. Ανεβαίνουμε στη δράση. Θέλουμε περισσότερα αποτελέσματα. Υπάρχουν άνθρωποι που δίνουν 30 πλάνα τουλάχιστον το μήνα για 3 συνεχόμενους μήνες. Και πολλές φορές αναρωτιούνται οι άνθρωποι πώς μπορεί και προλαβαίνει με 30 πλάνα. Εγώ γνωρίζω πολλούς ηγέτες εδώ μπροστά που με 2 και 3 δουλειές δίνουν 30 πλάνα το μήνα. Άρα δεν έχει σημασία καθόλου το πόσο απασχολημένος είσαι. Σημασία έχει το τι όνειρο έχεις.